μεγαλύτερος μου φόβος είναι οι τρίχες. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι τα μακαρόνια. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι το σκοτάδι. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι οι μύγες. Η αλήθεια είναι ότι μέχρι σήμερα δεν είχα κάποιο συγκεκριμένο φόβο. Αλλά μόλις ανακάλυψα ότι ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι κάμερες. Όταν ήμουν μικρή είχα το κακό συνήθειο να τρώω τα μαλλιά μου, όπως τα περισσότερα κοριτσάκια, και έτσι μια μέρα πνίγηκα με μια τρίχα και ήρθε η θεία μου και μου είπε ότι είναι πάρα πολύ κακό να τρως τρίχες, γιατί αυτές περπατάνε και πάνε στην καρδιά σου με σκοπό να την τρυπήσουν και να σταματήσει να δουλεύει. Και από τότε φοβάμαι πάρα πολύ τις τρίχες και γι' αυτό είναι ο μεγαλύτερος μου φόβος. Όταν ήμουν μικρός, όλοι είχαμε μαζευτεί στο οικογενειακό τραπέζι. Είχαμε μακαρόνια με κιμά. Ένα μακαρόνι στάθηκε στο στόμα μου. Δεν μπορούσα να το καταπιώ. Όλοι άρχισαν να με κοιτάνε. Πνιγόμενος, κανείς δεν με βοηθούσε. Βλέποντα μου κάνει πάμε. Όταν ήμουν μικρή, μου άρεσε πάρα πολύ το γάλα. Καθώς ρουφάω, νιώθω κάτι περίεργο στη γλώσσα μου. Οπότε το φτύνω στο χέρι μου, βλέπω ότι είναι μύγα, αρχίζω και ουρλιάζω και για κάποιο περίεργο λόγο αποφάσισα ότι έπρεπε να το ξαναβάλω μέσα στο στόμα μου και αντί να πάω στην τουλά της βραδοκάμερας, έφυγα και έτρεξα μέχρι την κουζίνα, όπου εκεί το ξαναέφτιασα και έπαιρνε το στόμα μου. Δεν τα πάω καθόλου καλά με τις μύγες και γι' αυτό είναι και ο μεγαλύτερος μου φόβος. Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι το σκοτάδι. Ο αδερφός μου συνήθιζε να με... Ο μεγαλύτερος μου φόβος είναι το σκοτάδι. Όταν ήμουν μικρή, ο αδερφός μου συνήθιζε να με κλειδώνει στην τουλάπα. Πολλές φορές με ξέχναγε εκεί μέσα επί ώρες και δεν μου άνοιγε κανείς, παρόλο που τσίριζα.